Βρες μία άνετη θέση, καθιστή ή ξαπλωμένη, τέτοια ώστε το σώμα σου να νιώθει εντελώς άνετα. Μόλις βρεις τη θέση που είναι κατάλληλη για εσένα σήμερα, κλείσε απαλά τα μάτια σου και φέρε την προσοχή σου στην αναπνοή σου. Πάρε μια βαθιά εισπνοή από τη μύτη και άφησε την αργά να βγει από το στόμα. Νιώσε τον αέρα να μπαίνει στο σώμα σου και να φεύγει από αυτό, καθαρίζοντας κάθε ένταση. Συνέχισε να αναπνέεις αργά, μαλακά, σταθερά και νιώσε πως η αναπνοή σου παίρνει ηρεμία σε όλο σου το σώμα. Τώρα φέρε στο νου σου 3 στιγμές πρόσφατης καλοσύνης που έχεις λάβει. Ίσως κάποιος σου πρόσφερε ένα ζεστό χαμόγελο. Μπορεί να σε βοήθησε με μια πράξη καλοσύνης ή να σου είπε έναν ενθαρρυντικό λόγο. Πάρε λίγες στιγμές να ανακαλέσεις όλες αυτές τις αναμνήσεις μία-μία στο μυαλό σου. Δες τις ξεκάθαρα, σαν να συμβαίνουν τώρα μπροστά σου. Εστίασε στα συναισθήματα που ένιωσες τη στιγμή που έλαβες καλοσύνη. Ίσως ένιωσες ζεστασιά, χαρά ή ανακούφιση. Νιώσε ξανά αυτή την αίσθηση, αφήνοντας την καρδιά σου να γεμίσει με ευγνωμοσύνη. Μείνε για μια στιγμή σε αυτό το συναίσθημα, αφήνοντάς το να σε κατακλείσει. Τώρα σκέψου πώς αυτές οι πράξεις καλοσύνης μας συνδέουν όλους. Φαντάσου ότι αυτές οι στιγμές δημιουργούν μια αλυσίδα αγάπης και αλληλεγγύης που ενώνει όλους τους ανθρώπους. Κάθε πράξη καλοσύνης, όσο μικρή και αν φαίνεται, έχει τη δύναμη να αλλάξει τον κόσμο γύρω μας. Στείλε σιωπηλά ένα ευχαριστώ σε όσους σου πρόσφεραν αυτές τις στιγμές καλοσύνης. Μπορείς να πεις μέσα σου, σε ευχαριστώ για την καλοσύνη σου. Είμαι ευγνώμων για τη ζεστασιά που μου πρόσφερες. Νιώσε ότι αυτό το ευχαριστώ φτάνει σε αυτούς όπου και αν βρίσκονται. Τώρα φέρε την προσοχή σου ξανά στην παρούσα στιγμή. Νιώσε ευγνωμοσύνη για όλες τις καλές στιγμές που έχεις ζήσει.
για όλη την καλοσύνη που έχεις λάβει. Τώρα ξέρεις ότι μπορείς και εσύ να προσφέρεις με τη σειρά σου καλοσύνη στους άλλους με μικρές ή μεγάλες πράξεις. Μπορείς να πάρεις μια βαθιά εισπνοή απαλά και εκπνοή από το στόμα. Κούνησε λιγάκι τα χέρια και τα πόδια σου και σιγά σιγά, όταν είσαι έτοιμος ή έτοιμη, μπορείς να ανοίξεις απαλά τα μάτια σου, παίρνοντας την ευγνωμοσύνη και την καλοσύνη μαζί σου στο τώρα.